Κυρίες και κύριοι, διακόπτουμε την κανονική ροή του προγράμματός μας για μια δυσάρεστη είδηση. Δυστυχώς έφυγε από τη ζωή ο Γιάννης Μπουτάρης. Πάμε να συνδεθούμε με τη Θεσσαλονίκη και τον Αντώνη Τσολιναρά να μας δώσει τις λεπτομέρειες. Αντώνη. Ναι, Γεωργία, πριν από λίγο την είδηση επιβεβαίωσε η εταιρεία Κυριάννη, ιδρυτής της οποίας υπήρξε ο Γιάννης Μπουτάρης. Οι πρώτες πληροφορίες αναφέρουν ότι το τελευταίο διάστημα ο πρώην δήμαρχος Θεσσαλονίκης νοσηλευόταν σε ιδιωτικό νοσοκομείο, καθώς φαίνεται να αντιμετώπιζε σοβαρά προβλήματα υγείας, ενώ τις τελευταίες ημέρες μάλιστα είχε εισαχθεί στη μονάδα εντατικής θεραπείας του ιδιωτικού θεραπευτηρίου. Και δυστυχώς πριν από λίγο γνωστοποιήθηκε ότι σε ηλικία 82 ετών έφυγε από τη ζωή, σκορπώντας θλίψη σε συγγενείς, φίλους και συνεργάτες, οι οποίοι πρέπει να σας πω ότι τον χαρακτηρίζουν, όπως και ο ίδιος φυσικά, ως έναν αντισυμβατικό και ταυτόχρονα οραματιστή άνθρωπο, που ο μόνος του σκοπός από όταν ασχολήθηκε με τα κοινά και δει με τη διεκδίκηση του Δήμου Θεσσαλονίκης ήταν να αναδείξει την πόλη σε ολόκληρο τον κόσμο. Έχει μιλήσει αρκετές φορές βέβαια για το θέμα του αλκοολισμού που αντιμετώπιζε από τον Ιανουάριο, όταν δημοτικό σύμβουλο Θεσσαλονίκη με την παράταξη του Σπύρου Πέγκα, ενώ το τελευταίο διάστημα ήταν και ο πρόεδρο του Μουσείου Ολοκαυτώματο τη Ελλάδα, έργο το οποίο δυστυχώ δεν κατάφερε να δει να ολοκληρώνεται. Και η πολιτική κηδεία του Γιάννη Μπουτάρη, σύμφωνα με τι τελευταίε πληροφορίε, αναμένεται να γίνει Γεωργία το πρωί τη Τρίτη στο Δημαρχείο Θεσσαλονίκη. Μάλιστα, είναι μια είδηση που σκόρπισε θλίψη σε όλο τον κόσμο. Αντώνη, ευχαριστούμε πολύ. Κυρίες και κύριοι, καλό σας βράδυ.